Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σαν ένα από αυτά εδώ τα βίντεο. Επειδή μου κόπηκε το live stream πριν και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο, άρχισα ένα βιντεάκι ακόμα γιατί το ξέρω πως έχω να μπω πάρα πολύ καιρό στο YouTube και έχω αρχίσει να παίζω Minecraft. Σήμερα θα φτιάξουμε δύο πράγματα που έχω δει στο YouTube πως θα τα φτιάξουμε. Το ένα είναι το Obsidian Prism που θα προσπαθήσω να βγω από εκεί πέρα με τρία tools, και το άλλο είναι ένα ουρανοξύστης που ήδη τον έχω αρχίσει, αλλά θέλω να το τελειώσω. Οπότε πάμε να μπούμε στο βίντεο. Λοιπόν, το Obsidian Prison είναι πολύ εύκολο. Κάνεις αυτό 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Έτσι γίνεται το Obsidian Prison στην αρχή. Μετά βάζεις blocks κάπως έτσι και έτσι, και το κάνεις αυτό πολλές φορές μέχρι να τελειώσει αυτό το prison. Και επειδή δεν θέλω να σας πω λίγο λόγο, σήμερα θα σας πω κάτι που είναι πολύ καλό. Σε ένα άτομο που θα έχει κάνει subscribe, επειδή δεν έχω comments, θα τα ανοίξω άμα φτάσουμε στους 1000 subscribers μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Νομίζω πως θα το καταφέρουμε αυτό, γιατί θα είναι σίγουρα πάρα πολύ δύσκολο, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Λοιπόν, πάμε, κάντε όλοι subscribe για να φτάσουμε στους 1000 subscribers και μετά θα κάνω link και ένα τηλέφωνο που θα μπορείτε να μου μιλήσετε κάποια στιγμή. Οπότε θα μπούμε στο βιντεάκι και μόλις με το καλό τελειώσω αυτό το prison θα σας δείξω τον ουρανοξύστη που το βλέπετε εκεί πέρα, είναι μπλε και τα λοιπά. Δεν ξέρω την υγεία μου τώρα, αλλά ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο έτσι. Τα φώτα τα έχουμε βάλει για να μην σπονώνουν mobs μέσα όσο εμείς το φτιάχνουμε. Λοιπόν, αυτή εδώ η φυλακή υπάρχει πάρα πολλά χρόνια στο YouTube και για κάποιο λόγο το διέγραψαν αυτό το κανάλι που το έφτιαχνε. Οπότε λέω να ξανανάψω λίγο τη φλόγα και να το δείξω πώς φτιάχνεται. Λοιπόν, πρώτα φτιάχνεις κάτι σαν ένα σπιτάκι που είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 επί 8 και θέλουμε να βάλουμε λίγο soul sand από πάνω. Όσο το βάζω αυτό εδώ θέλω να σας πω πόσο πολύ στεναχωρέθηκα, γιατί είχα να μπω πάρα πολύ καιρό στο YouTube και είδα πως χάσαμε 10 subscribers, οπότε όταν ξαναμπείτε με το καλό, όταν ξαναρχίσει να ανοίγει το κανάλι μου, θα κάνω αυτό που σας είπα πριν. Οπότε αρχίζουμε να ξανανοίγει το κανάλι μου. Δεν τα είχα παρατήσει, απλώς επειδή ήμουν κατασκήνιος και έπρεπε να κάνω τόσα πολλά πράγματα, δεν πρόλαβα να το ανοίξω καθόλου, οπότε τώρα ξαναρχίσαμε. Λοιπόν, όμως λίγο μπερδεύτηκα με αυτό το prison, γιατί το είχα ξαναφτιάξει στα μελλοντικά μου βίντεο που τα διέγραψα και νομίζω πως θυμάστε αυτό που ήταν με το hot dog που όλοι μου μιλούσαν κατά το τέλος. Ναι, ήταν πολύ ωραία τέτοια χρόνια που μπορούσα να ξαναφτιάξω και τα prisons που μου έκαναν πολύ εντύπωση και δεν ξέρω, μου άρεσαν πάρα πολύ και τα prisons. Οπότε μόνο να το ξαναφτιάξω για να μην τα ξεχάσει κανείς και μακάρι να ξαναβάλουν αυτό το κανάλι πίσω στο YouTube, επειδή μας έχει καραλείψει. Οπότε λοιπόν, τώρα που θα αρχίσουμε να τελειώνουμε το prison, θα σας πω πως άμα δεν προλάβουμε να φτιάξουμε τη φυλακή, το ξενοδοχείο, μην ανησυχείτε, γιατί θα το φτιάξουμε στα μελλοντικά μας βίντεο, που θα το κάνουμε στις περίπου στις περίπου 3 Σεπτεμβρίου, που θα έχω μπει σε υπολογιστή εγώ. Οπότε ναι, αυτό το κάνουμε τον υπολογιστή μου και θα μπορέσουμε να κάνουμε το τέτοιο, γιατί μόνο στις 3 Σεπτεμβρίου θα μπορέσω να ξαναμπω στο Minecraft, γιατί θα κάνω ένα πολύ μεγάλο update που θα μου πάρει περίπου 1 μήνα, γιατί θέλω να το κάνω πιο εξελιγμένο αυτό που έπαιζα, οπότε θα τα ξαναπούμε σε κανένα κάτι 1-2 μήνες μέχρι να φτιάξω ξανά το Minecraft.
Οπότε για αυτό τον καιρό θα παίζω λίγο Minecraft πριν γίνει το update, δηλαδή σε 13 περίπου μέρες. Οπότε λέω να σας δείξω το τελευταίο μου βίντεο με το... πώς λέγεται τέτοιο, με το Minecraft. Για τώρα. Για αυτόν τον καιρό, γιατί δεν μπορώ να κάνω άλλο Minecraft βίντεο. Γιατί στο live stream με έδιωξαν γιατί είχα βάλει μουσική του Minecraft και δεν μπορούσα να την έχω. Οπότε... παρακαλώ Minecraft, ξαναβάλουμε στο live stream γιατί δεν με αφήνει να κάνω άλλο live stream. Και λίγο ενοχλήθηκα από αυτό το πράγμα που μου έκανε το Minecraft, απλώς γιατί δεν μπορούσα, απλώς γιατί έβαλα κάτι τέτοιο, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Το prison σχεδόν είναι έτοιμο. Αυτό το λάβο το έχω βάλει απ' έξω για να μην το βαράει το... για να όταν πάω εγώ να το σπάσω, θα πέφτει μέσα λάβο, οπότε δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Λοιπόν, έτσι μπαίνουμε μέσα και καλή μου τύχη. Σε 6 λεπτά, οπότε έχω άλλα 20 προς 10 λεπτά να κάνω το βιντεάκι, οπότε ας αρχίσουμε το βιντεάκι. Λοιπόν, βγάζω όλα μου τα πράγματα από το inventory μου για να μην είναι σε κλέψιμο. Αυτό το prison που έφτασα είναι ένα από τα πιο εύκολα prisons που γίνεται να φτιάξει στο Minecraft και μπορείς να το φτιάξεις και στο survival mode, γιατί και εγώ το έχω φτιάξει στο survival και δεν ήταν βιντεάκι, αλλά το έχω ακόμα. Οπότε μια μέρα θα σας βάλω να το δείτε και εκείνο, αλλά όχι ακόμα, οπότε επειδή ακόμα φτάνω το inventory μου και έχω φάει πρίξιμο και λίγο στεναχωρέθηκα γιατί δεν μπορώ να κάνω άλλα live stream σε αυτόν τον καιρό, οπότε είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε να τελειώνουμε γιατί δεν θα τελειώσω ποτέ αυτό το βίντεο. Επιτέλους, και αυτά που θα χρησιμοποιήσω θα είναι μόνο ένα stack από sticky pistons, ένα lever, ένα κουμπί, ξύλινο και αυτό. Θα νομίζετε πως θα είναι... δεν γίνεται να το περάσεις, αλλά μισό λεπτό να πω στο βόμβι και θα σας δείξω πώς. Μόνο είμαστε survival, το ξέρετε ότι δεν γίνεται να πάω πάνω. Ενώ δεν γίνεται να σπάσω κάτω, γιατί αυτά άμα τα σπάσω δεν θα μπορέσω να ξαναβγώ. Είναι πολύ εύκολος ο τρόπος, κάτσε αυτό. Και σπάσε ένα μπλοκ από πάνω σου. Κάπως έτσι βγαίνεις από τη φυλακή. Λοιπόν, νομίζω πως ήταν πάρα πολύ εύκολος αυτός ο τρόπος. Οπότε πάμε επιτέλους να φτιάξουμε το ξενοδοχείο. Εδώ πέρα νομίζω πως σταματάει, εδώ πέρα βρέχει. Λοιπόν, έχω φτιάξει και αυτό το τοίχο που κρατάει όλο το νερό, γιατί μπήκα στο game και είχε τόσο νερό εδώ πέρα που όταν πήγαινε μέχρι εδώ, οπότε έβαλα σπόντζες και τα βάζω εδώ. Πάμε να συνεχίσουμε και να το κάνουμε λίγο πιο καταραμένο. Έχω κλέψει και λίγο γιατί έβαλα villagers μέσα σε barriers, αλλά πάλι μπορεί να τους βαρέσει. Πάμε. Επειδή ένας φίλος μου άρχισε να το φτιάχνει αυτό, λέω να τον ενοχλήσω αρκετά με αυτό που θα κάνω. Κάντε κάτι σαν αυτό.
κάπως έτσι. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστούμε λίγο. Α, καλά. Πάτησα τη Siri. Redstone θα το βάλουμε πάνω από αυτό. Και νομίζω πως... ναι. Και τώρα βάλεις. Έτσι κλείνει το πάτωμα. Τώρα που το καταλάβουμε θα το κάνουμε ένα όνομα ψηφλό που όταν πάει να πατήσει ο φίλος μου πάνω θα δούμε σε survival mode και θα πέσει εδώ μέσα. Δηλαδή δείτε κάτι σαν τι θα γίνει. Θα είναι βολωστή όταν θα γίνει, οπότε ας το πάμε έναν όροφο πιο πάνω για να μπορέσει να δουλέψει. Θα βάλω πέτρα. Δεν δουλεύει. Οπότε πάμε όλο το πράγμα έναν όροφο πιο πάνω. Αυτό το ξενοδοχείο θα αλλάξει πάρα πολύ μετά από αυτά που θα του κάνω. Γιατί ο φίλος μου έχει να μπει πάρα πολύ καιρό στο Minecraft και λίγο έχω φοβηθεί γιατί έχει φύγει διακοπές, αλλά είναι καλοκαίρι. Πολύ περίεργο. Πλάκα κάνω. Θέλω να του κάνω μια τρελή πλάκα. Γιατί και αυτός μου την είχε κάνει μια μέρα. Δεν θέλω να σας πω καν τι μου είχε κάνει. Μου είχε έφτιαχνα ένα σπίτι, ήμουν ένα survival. Και αυτός είχε μπει creative γιατί ήταν δικός του κόσμος και με σκότωσε. Αλλά δεν με σκότωσε έξυπνα, μου έβαλε από κάτω μου sticky pistons. Οπότε και εγώ θα το κάνω για να του δείξω. Μιζέρια! Τι? Ωραία. Έτσι κλείνει σωστά. Και νομίζω πως τώρα έκανα βλακεία. Γιατί δείτε όταν βάζω κάτι κάτω τι γίνεται. Έτσι παίρνεις ατελείωτα αυτό στο Minecraft δες. Καταστράφηκε όλος ο μαγαζινός. Επειδή παιδιά δεν θα μπορέσω να σας το δείξω όλο αυτό, θα πω ένα αντίο για σήμερα. Νομίζω πως χαρήκατε όση ώρα έπαιζα, οπότε νομίζω πως θα πούμε ένα αντίο. Bye!